Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, σήμερα έχουμε ένα αναλυτικό βίντεο για το MaxOS. Μπερίτ στην τελευταία αναβάθμιση και την τελευταία εφαρμογή που υπάρχει. Εννοείται πως θα βάλουμε διπλό ηχείο Backfire και Deep Speaker. Για να δούμε πώς ξεκινάει μια τοποθέτηση. Έρχεται το αυτοκίνητο, βλέπουμε αναγκαστικά ποια έκδοση είναι ακριβώς αυτό το αυτοκίνητο, τι κινητήρα φοράει. Βλέπουμε το installation guide για να δούμε πώς θα προχωρήσουμε και από εκεί και πέρα τα συμπεράσματα δικά σας για τον ήχο. Πάμε όμως να δούμε ποια είναι η τοποθέτηση. Ξεκινάμε τα βασικά. Ρεύμα, σώμα και πληροφορίες του αυτοκινήτου στο σύστημα CAN bus. Στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο που είναι ένα 330i, το οποίο έχει και plug-in μπρίζα, δηλαδή έχουμε και ηλεκτροκινητήρα, έχουμε πάνω να ασχοληθεί και στην μπαταρία και βγάζουμε την ασφάλεια, τοποθετούμε το ρεύμα, σώμα και έχουμε παροχή. Σαν module κολλάμε, Bluetooth module και εδώ κολλάμε. Μόλις έχουμε βάλει και την γείωση, βασικό συστατικό μαζί με την παροχή ρεύματος. Έχουμε περάσει και το καλώδιο παροχής ρεύματος μαζί με τα εργοσιακά καλώδια. Έχουν φτάσει στην ασφαλοθήκη και είμαστε έτοιμοι για σύνδεση. Έχουμε τελειώσει με τα ηχεία και έχουν περάσει καλωδιώσεις, έχουν βιδωθεί τα ηχεία κάτω από το αυτοκίνητο και είμαστε έτοιμοι για να ξανακάνουμε το αυτοκίνητο εργοστασιακό. Τώρα που συνδέσαμε και το ρεύμα στη θέση την οποία χρειάζεται, είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στον ήχο. Τελειώσαμε με όλη την τοποθέτηση και την ενεργοποίηση της εφαρμογής και είμαστε έτοιμοι να δούμε τι έχουμε να ακούσουμε. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο κινείται και με ρεύμα και με βενζίνη. Συγκεκριμένα τώρα μπορούμε να ακούσουμε ήχο ενώ ο κινητήρας δεν είναι ανοιχτός. Άρα έχουμε ρυθμίσει στην εφαρμογή και την υβριδική λειτουργία. Πατώντας στο Active Sound βλέπουμε τον ήχο που έχουμε επιλέξει και εννοείται μπορούμε να διαλέξουμε το καύσιμο που στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι υβρίδιο, δηλαδή σημαίνει ότι δουλεύει και μπαταρία και βενζίνη, μόνο στον ηλεκτροκινητήρα ή τώρα είναι αθόρυβο γιατί ο κινητήρας είναι κλειστός. Πατώντας γκάζι ανοίγει κανονικά και δουλεύει σαν να είναι ο κανονικός κινητήρας εσωτερικής καύσης. Μπορούμε να αλλάξουμε διάφορα προφίλ. Εννοείται μπορούμε να αλλάξουμε και από το αυτοκίνητο. Εάν ποτέ χρειαστεί να κλείσουμε άμεσα το MaxOS για τον οποιοδήποτε λόγο, μπορούμε να το κλείσουμε είτε από την εφαρμογή πατώντας το λύκο, είτε από το κουμπί των αυτόματων φώτων παρατεταμένα. Βλέπουμε ότι ο λύκος πρασίνησε. Είναι έτοιμο για λειτουργία. Ευχαριστούμε πολύ.